μέσα σε αυτό το αυγό. Είδετε, το πετράδι του νου. Ξέρεις τι δυνάμεις έχει το πετράδι του νου? Δεν έχω ιδέα. Αν το πάρεις πρέπει να πληρώσεις. Τι να πληρώσω? Το πετράδι του νου μπορεί να διεσδύσει στο μυαλό οποιοδήποτε και να τον κάνει να σκέφτεται ή να βλέπει ό,τι πιστεύει ο κάτοχός του, για να μην μπορέσει να το πάρει κάποιος εύκολα. Το έχω! Έφυγα από εδώ! Έφυγα από εδώ! Πολύ τον άκουσα αυτόν τον τύπα. Έφυγα από εδώ. Έφυγα. Λοιπόν, έφυγα από αυτό το νησί. Έχω το κίτρινο πετράδι. Το άρπαξα. Εδώ, δείτε εδώ! Ελάτε εδώ! Αδιέξοδος, ένας τεράστιος λαβύρινθος είναι εδώ μέσα. Πώς φεύγουμε, έχω το πετράδι! Όπα. Θα γίνεις σκλάβος! Σκλάβος θα γίνεις!